Πολλοί από εσάς μου είχατε ζητήσει αυτό το βίντεο, γι' αυτό και σήμερα θα κάτσουμε να μιλήσουμε για το front lever. Αυτό το βίντεο θα είναι πολύ σύντομο, γι' αυτό μην περιμένετε πολλά πράγματα. Υπάρχουν πολλά άτομα που προσπαθούν να μάθουν το front lever χωρίς κάποια βάση, χωρίς κάποιο πρόγραμμα από πίσω. Θα ήταν πιο ιδανικό και καλύτερα να έχεις ήδη κάποια βάση. Για παράδειγμα, να μπορείς ήδη από πριν να βγάζεις 15 με 20 έλξεις, 20 με 25 βυθίσεις και 60 με 70 κάμψεις ως βάση. Αν δεν τα έχεις αυτά, τότε συνέχισε με κάποιο πρόγραμμα υπερτροφίας και δύναμης μέχρι να τα πετύχεις. Και αυτό δεν ισχύει μόνο με το front lever, ισχύει με το κάθε skill της καλλισθενικής που απαιτεί πάρα πολύ δύναμη, όπως το front lever, plunge, human flag και back lever. Προχωρώντας στο front lever, θα δείξουμε τώρα ασκήσεις που θα ήταν καλό να έχεις στις προπονήσεις σου. Και τα είχα χωρίσει σε 4 κατηγορίες που είναι ως εξής: στατικές παραλλαγές, δυναμικές που έχουν κίνηση, βοηθητικές ασκήσεις και core. Δυναμικές είναι όλες οι ασκήσεις που έχουν κίνηση μέσα. Για παράδειγμα, όλες οι παραλλαγές του front lever με έλξεις, reverse deadlifts, scapular pulls και αρνητικά. Στατικές ασκήσεις του front lever είναι όλα τα κρατήματα με τις παραλλαγές του. Για παράδειγμα, το tuck front lever, το advanced, half lay, straddle, single leg και σε εξαίρεση το dragon flag. Βοηθητικές ασκήσεις είναι ασκήσεις που βοηθάνε έμεσα στο front lever. Για παράδειγμα, τα scapular pull-ups, τα high pulls και το one arm row. Είναι ασκήσεις που δεν είναι πολύ εξειδικευμένες στο front lever, αλλά πάλι έχουν μια καλή μετάδοση πιο πέρα στις προπονήσεις σου. Και μετά εμείς τελειώνουμε με το core, που σε αυτήν την περίπτωση είναι η κοιλιακή. Τις προπονήσεις σου για το front θα αρχίσεις πρώτα με τις στατικές, άρα μόνο με τα κρατήματα. Μετά θα προχωρήσεις προς τις δυναμικές, μετά θα κάνεις βοηθητικές ασκήσεις και μετά core. Αν νιώθεις πως αντέχεις εύκολα την ένταση και τον όγκο της προπόνησης, ελεύθερα μπορείς να προσθέσεις και άλλες ασκήσεις που είναι σχετικά με το front lever. Και τώρα για τις ασκήσεις που είναι η συνταγή σου για την προπόνηση, να τα βάλω όλα μπροστά στην οθόνη να τα δεις. Αυτές είναι όλες οι ασκήσεις που μπορούσα να βρω που είναι σχετικά με το front lever. Και τώρα εμείς θα προχωρήσουμε στα προγράμματα. Έχουμε 2 προγράμματα, ένα για αρχάριους και ένα για πιο προχωρημένους. Όταν λέω αρχάριους, δεν εννοώ άτομα που είναι η πρώτη τους μέρα στη γυμναστική. Εννοώ άτομα που έχουν ήδη κάποια βάση στην προπόνησή τους, για παράδειγμα τις βάσεις που είχα αναφέρει και πιο πριν, απλά είναι η πρώτη τους μέρα που προπονάνε το front lever. Όλες οι σειρές για όλες τις ασκήσεις θα είναι 2 με 4 σειρές. Προχωρούμε τώρα στους αρχάριους. Κράτημα μιας εύκολης παραλλαγής όσο μπορείς, τραβήγματα ομοπλάτης με μια κλίση 6 με 10 επαναλήψεις, προβολές 10 με 15 επαναλήψεις, κοιλιακούς 20 με 25. Τώρα για πιο προχωρημένους έχουμε Advanced Tuck Hold όσο μπορείς, Tuck Front Pulls 6 με 10 επαναλήψεις, One Arm Row 6 με 10 επαναλήψεις και Leg Raises 15 με 20 επαναλήψεις. Και με τα προγράμματα είχαμε τελειώσει. Μην περιμένεις πως το πρόγραμμα θα ταιριάξει τελείως μαζί σου, ο καθένας έχει διαφορετικές απαιτήσεις, γι' αυτό τις επαναλήψεις, τις ασκήσεις, sets, το διάλειμμα ανάμεσα, δεν μπορώ να σου τα πω όλα αυτά με ακρίβεια. Αυτά είναι απλώς παραδείγματα, μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις σαν μια βάση, σαν ένα blueprint της προπόνησης σου και από εκεί και πέρα εσύ θα φτιάχνεις από πάνω τη δική σου προπόνηση. Εσύ θα βλέπεις με τον τρόπο που προσαρμόζεσαι και τον τρόπο που αντέχεις την προπόνηση τι αλλαγές πρέπει να κάνεις. Δάμε όμως έχουμε απλά τα βασικά. Θα αρχίζεις με κρατήματα, θα συνεχίζεις με επαναλήψεις κάποιας παραλλαγής, μετά διάλεξε κάποια βοηθητική άσκηση, αν θέλεις κάνε και 2 βοηθητικές ασκήσεις και 3, ό,τι πιστεύεις, και θα κάνεις core προς το τέλος. Αν εσύ θα κάνεις κοιλιακούς στην αρχή, όταν θα πας να κάνεις τα κρατήματα σου και επαναλήψεις με τις παραλλαγές του front lever, θα βγουν αρκετά εύκολα. Θα είσαι ήδη κουρασμένος, η τεχνική θα λείπει, ναι, γενικά θα ζοριστείς αρκετά. Τέλος πάντων, είχαμε τελειώσει με το βίντεο, ευχαριστώ την προσοχή.